Φαντάσου να μπαίνεις σε ένα σκοτεινό δωμάτιο και μπροστά σου ένα Ευαγγέλιο και ένα γυμνό ξύφος. Σε διατάζουν να γονατίσεις και εκεί δεις ένα μυστικό όρκο που αν προδώσεις η ποινή είναι θάνατος. Αυτός ήταν ο όρκος της φιλικής εταιρείας. Φαντάσου να ζεις σε μία αυτοκρατορία όπου η λέξη ελευθερία τιμωρείται με θάνατο. Πώς καταφέρνεις να οργανώσεις μία επανάσταση κάτω από τη μύτη του Σουλτάνου με κρυφούς κώδικες, αόρατα μελάνια και χειραψίες που μόνο οι μειούμενοι γνώριζαν. Σήμερα ανοίγουμε τον απόρριτο φάκελο της φιλικής εταιρείας. Είσαι έτοιμος να μάθεις την αλήθεια? 400 χρόνια σκλαβιάς και μία αυτοκρατορία που δεν άφηνε τίποτα να πέσει κάτω από το βλέμμα της. Πώς μπορείς να οργανώσεις μία επανάσταση όταν ο θάνατος παραμονεύει σε κάθε γωνιά? Η απάντηση δεν κρύβεται στα όπλα, αλλά στο σκοτάδι. Σε κρυφούς κώδικες που κανείς δεν μπορούσε να σπάσει. Σε χειραψίες που σήμαιναν ελευθερία ή θάνατος. Και σε μία αόρατη αρχή που κανείς δεν είδε ποτέ. Πώς τους ξεγέλασαν. Σήμερα θα δείτε πως ένα δίκτυο κατασκόπων ταπείνωσε τον Σουλτάνο. Μάθε την ιστορία όπως δεν τη διδάχτηκες ποτέ. Τα μυστικά των φιλικών, κώδικες, κρυφές χειραψίες και το δίκτυο κατασκοπίας, ο κώδικας των αριθμών. Οι φιλικοί δεν έγραφαν ονόματα, χρησιμοποιούσαν αριθμούς. Για παράδειγμα, το 1 ήταν ο Παπαφλέσσας, το 18 ο Αλέξανδρος Υψηλάντης και το 7 ήταν η Κωνσταντινούπολη. Ακόμα και οι λέξεις ήταν κωδικοποιημένες. Αν διάβαζες μία επιστολή που έλεγε «Η σοδιά των σιτηρών πάει καλά», στην πραγματικότητα σήμαινε «Τα όπλα έφτασαν στη Μάνη». Χρησιμοποιούσαν επίσης αόρατο μελάνι. Έγραφαν με χυμό λεμονιού ανάμεσα στις γραμμές μιας αθώας επιστολής. Μόνο όταν ο παραλήπτης ζέστενε το χαρτί επάνω από μια φλόγα, τα μυστικά αποκαλύπτονταν. Οι κρυφές χειραψίες ή αλλιώς τα σημεία. Όταν δύο φιλικοί συναντιόντουσαν, δεν έδιναν απλώς τα χέρια. Πίεζαν με τον αντίχειρα τον κόμπο του δακτύλου του άλλου, με συγκεκριμένο τρόπο. Αν ο άλλος ανταπέδιδε, ήξεραν ότι είναι αδέλφια. Το αόρατο μελάνι. Χρησιμοποιούσαν χυμό λεμονιού. Το γράμμα φαινόταν λευκό, κενό, αθώο, αλλά αν το πλησίαζε σε φωτιά, τα γράμματα εμφανίζονταν μαγικά. Αυτά που βλέπετε είναι μόνο η αρχή μιας μεγάλης έρευνας. Αν θέλετε να γίνετε και εσείς μέλος αυτής της ψηφιακής φιλικής εταιρείας που αναζητά την κρυμμένη αλήθεια της ιστορίας μας,
πατήστε το κουμπί εγγραφής, είναι ο μόνος τρόπος να μην χάσετε το επόμενο απόρριτο κεφάλαιο που ετοιμάζουμε. Ξέρεις τι είναι αυτό? Δεν είναι απλά ένα σχέδιο. Είναι ο κώδικας μιας επανάστασης. Χειραψίες που σήμαιναν θάνατος ή ζωή. Κρυφά γράμματα που αυτοκαταστρέφονταν. Και μία αόρατη αρχή που κανείς δεν είδε ποτέ. Θέλεις να μάθεις πως οι προγόνοι σου έστησαν το μεγαλύτερο δίκτυο κατασκοπίας στην Ευρώπη? Πάτα like στην περιγραφή. Η ιστορία ξεκινά τώρα. Το μεγάλο ψέμα. Τι έλεγαν όμως στους Τούρκους? Η φιλική εταιρεία είχε μία βιτρίνα. Την Φιλόμουσο εταιρεία. Έπειθαν τους κατασκόπους του Σουλτάνου ότι ήταν απλώς ένας σύλλογος για την εκπαίδευση των Ελλήνων. Μία αθώα προσπάθεια για γράμματα. Πίσω όμως από τα βιβλία κρύβονταν τα βόλια. Πώς τα κατάφεραν? Καλωσορίσατε στον κόσμο των αόρατων πρακτόρων του 1821. Και καθώς προχωράμε στη καρδιά της οργάνωσης, μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, γιατί τα μυστικά που έρχονται θα σας καταπλήξουν. Το 1814, σε μία πόλη της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, την Οδυσσό, 3 Έλληνες έμποροι πήραν μια τολμηρή απόφαση. Ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Εμμανουήλ Ξάνθος ίδρυσαν μία μυστική οργάνωση. Ο στόχος τους ήταν ένας: η απελευθέρωση της Ελλάδας. Αλλά για να πετύχει το σχέδιο έπρεπε να παραμείνει μυστικό. Η φιλική εταιρεία λειτουργούσε σαν μυστική αδελφότητα. Τα μέλη της χρησιμοποιούσαν κρυφούς κώδικες, ψευδόνυμα και μυστικά σήματα. Ακόμα και τα γράμματά τους ήταν κρυπτογραφημένα. Κανείς εκτός της οργάνωσης δεν έπρεπε να γνωρίζει το σχέδιο. Γιατί αν το μάθαιναν οι Οθωμανοί, όλοι θα εκτελούνταν. Η μοίηση στη φιλική εταιρεία ήταν μια συγκλονιστική τελετή. Ο υποψήφιος οδηγούταν σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Πάνω στο τραπέζι υπήρχαν 2 αντικείμενα. Ένα Ευαγγέλιο και ένα ξύφος. Εκεί έδιναν ιερό όρκο. Όρκο πίστης, μυστικότητας, θυσίας. Από εκείνη τη στιγμή η ζωή του άνοιγε στην επανάσταση. Μέσα σε λίγα χρόνια η οργάνωση εξαπλώθηκε σε όλο το ελληνικό κόσμο. Έλληνες έμποροι, ιερείς, ναυτικοί και πολεμιστές μοιήθηκαν στη φιλική εταιρεία. Το δίκτυο έφτασε στην Κωνσταντινούπολη, στις παραδουνάβιες ηγεμονίες, στην Πελοπόννησο και στα νησιά του Αιγαίου. Η Επανάσταση πλησίαζε. Το 1820 η ηγεσία της φιλικής εταιρείας πέρασε σε ένα νέο ηγέτη, τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, αξιωματικός του ρωσικού στρατού με πίστη και τόλμη. Εκείνος θα έδινε το σύνθημα της εξέγερσης.
Η αρχή της Επανάστασης. Το 1821 η σπίθα άναψε. Η Επανάσταση ξεκίνησε. Οι Έλληνες σήκωσαν τα όπλα και ο κόσμος άλλαξε. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 είχε αρχίσει. Σκοτάδι βαθύ, ένα κερί τρεμοπαίζει. Μέσα σε ένα μικρό δωμάτιο, επάνω στο τραπέζι, βρίσκεται το Ευαγγέλιο και δίπλα του ένα γυμνό ξύφος. 3 άντρες στέκονται ακίνητοι. Είναι οι άντρες της φιλικής εταιρείας. Απέναντί τους ο υποψήφιος. Ένας άντρας γονατίζει, ένας έλυνε και δίνει έναν όρκο που μπορεί να του κοστίσει τη ζωή. Δεν βρίσκεται σε εκκλησία, δεν βρίσκεται σε στρατόπεδο, βρίσκεται σε μια μυστική τελετή της φιλικής εταιρείας. Ένας εκ των μοιητών υψώνει τη φωνή. Γνωρίζεις τι ζητείς? Η οδός που βαδίζεις είναι γεμάτη σκιές, κινδύνους και θάνατον. Ο νέος απαντά, την ελευθερία ζητώ. Τότε ο μοιητής δείχνει το ξύφος. Εάν προδώσεις, τούτο θα στραφεί εναντίον σου. Ο υποψήφιος γονατίζει, ακουμπά το χέρι του στο Ευαγγέλιο και ορκίζεται. Ορκίζομαι εις το όνομα της Αγίας Τριάδος να φυλάξω το μυστικό της εταιρείας, να εργαστώ δια την ελευθερία του γένους και να θυσιάσω, εάν χρειαστεί, και την ζωή μου. Οι παρόντες ανταλλάζουν την μυστική χειραψία. Από τη στιγμή εκείνη ο άνθρωπος δεν είναι πλέον μόνος. Είναι πλέον κρίκος μιας μεγάλης αλυσίδος. Της αλυσίδος που θα φέρει την Επανάσταση. Το πνεύμα αυτό θα φλογίσει τη γη της Ελλάδος. Θα ανατείλει η μεγάλη στιγμή. Η στιγμή της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Τα μυστικά σήματα της φιλικής εταιρείας ήσαν τρόποι αναγνωρίσεως μεταξύ των μελών της, ώστε να επικοινωνούν κρυφά, χωρίς να αποκαλύπτονται στις Οθωμανικές αρχές. Η εταιρεία, ως μυστική επαναστατική οργάνωση του 1814, είχε αναπτύξει ένα ιδιαίτερο σύστημα συμβόλων, χειραψιών και κωδίκων. Πρώτον, τα μέλη ανταλλάζανε συγκεκριμένη χειραψία, πιέζοντας τα δάχτυλα με καθορισμένο τρόπο. Ήταν ο ασφαλέστερος τρόπος αναγνωρίσεως. Δεύτερον, τα αρχικά γράμματα χρησιμοποιούσαν σύμβολα που έκρυβαν ολόκληρες ιδέες. Ήτα εα, ελευθερία ή θάνατος. Φι δέλτα αλφα, φιλική εταιρεία δικαίων αδελφών. Ιώτα χ νι, το συμβολικό χριστιανικό σημείο. Αυτά γράφονται συχνά σε επιστολές ή σφραγίδες. Τρίτον, κρυπτογραφημένα γράμματα. Οι επιστολές γράφονται με αριθμητικό αλφάβητο. Κάθε γράμμα αντιστοιχούσε σε αριθμό, ώστε να μην καταλαβαίνουν οι ξένοι το περιεχόμενο. Τέταρτον, μυστικές φράσεις. Φαντάσου 2 άγνωστους να συναντιόνται.
Ο ένας ρωτά «Πού βαδίζεις?» και ο άλλος απαντά «Εις το φως». Αυτό ήταν το σύνθημα, ότι ο συνομιλητής ήταν μοιημένος. Πέμπτον, σύμβολα και σφραγίδες. Ο σταυρός, η άγκυρα και ο φοίνικας, το σύμβολο της αναγεννήσεως του έθνους από τις τάχτες του. Σκοπός. Τα σήματα εξασφάλιζαν ότι μόνο οι μειούμενοι μπορούσαν να επικοινωνούν, προστατεύοντας την προετοιμασία της Μεγάλης Επαναστάσεως του 1821, το μυστικό αλφάβητο της φιλικής εταιρείας. Οι φιλικοί δεν έγραφαν απλώς λέξεις. Χρησιμοποιούσαν ένα πανέξυπνο αριθμητικό σύστημα κρυπτογραφίας. Κάθε γράμμα αντιστοιχούσε σε αριθμό. Έτσι, λέξεις όπως ελευθερία μεταμορφωνόταν σε μια σειρά από αδιαπέραστους αριθμούς. Αλλά δεν σταματούσαν εκεί. Χρησιμοποιούσαν ψευδόνυμα για να παραπλανούν τους κατασκόπους του Σουλτάνου. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης ήταν ο καλός. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης είχε τα δικά του συμβολικά ονόματα. Και η Ρωσία στις επιστολές τους αναφερόταν πάντα ως η μεγάλη δύναμης. Παράδειγμα, γράμματα και αριθμούς. Το Α1, το Β2, το Γ3, το Δ4, το Ε5, το Ζ6, το Ι7, το Θ8, το Ι9 και το K10. Το τελετουργικό της μοίησης ήταν δραματικό, επηρεασμένο από τις σκοτεινές μυστικές αδελφότητες της εποχής. Ο υποψήφιος οδηγείται σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Μόνο φως, μία εικόνα του Χριστού και ένα κερί που τρεμοπαίζει. Εκεί, πάνω στο Ευαγγέλιο, σε ένα γυμνό ξύφος, έδινε τον όρκο της ζωής του. Ορκίζομαι εις το όνομα της Αγίας Τριάδος να φυλάξω μυστικόν και να εργαστώ δια την ελευθερία του γένους. Μετά τον όρκο η προειδοποίηση ήταν ξεκάθαρη. Ο προδότης θα τιμωρηθεί με θάνατο. Τότε και μόνο τότε ο μειόμενος μάθαινε την αλήθεια, ότι ο σκοπός ήταν η ένοπλη εξέγερση των Ελλήνων. Η φιλική εταιρεία δεν ήταν μία μυστική οργάνωση. Ήταν το δίκτυο που ένωσε τους Έλληνες. Το σχέδιο που προετοίμασε την ελευθερία. Και η απόδειξη ότι μερικές φορές η ιστορία ξεκινά μέσα από το σκοτάδι. Σε ένα μικρό δωμάτιο με ένα κερί, ένα Ευαγγέλιο και έναν όρκο. Η μοίηση ήταν μια ψυχολογική δοκιμασία. Ο κατηχητής πλησιάζει τον υποψήφιο με άκρα μυστικότητα. Αν εκείνος δεχόταν, οδηγεί το σε κρυφό μέρος. Ο όρκος δεν ήταν λόγια του αέρα. Ήταν συμβόλαιο θανάτου. Ορκίζομαι εις το όνομα της αλήθειας να διαφυλάξω όλα τα μυστικά και να μην φανερώσω τίποτα εις κανέναν εχθρόν. Αν κάποιος πρόδιδε, η τιμωρία ήταν μία, θάνατος. Οι φιλικοί είχαν ειδικούς εκτελεστές, τους αφιερωμένους,
που αναλάμβαναν να σωπάσουν για πάντα όποιον μιλούσε. Η φιλική εταιρεία δεν ήταν απλά μία οργάνωση. Ήταν η σπίθα, το σχέδιο, η αλυσίδα που ένωσε τους Έλληνες. Από τα σκοτεινά δωμάτια της Οδυσσού, στα βουνά της Πελοποννήσου και στα νησιά, η Επανάσταση φούντωσε. Ένα κερί, ένα Ευαγγέλιο, ένα ξύφος και ένας μυστικός όρκος. Όταν η πρώτη του φεκιά ακούστηκε στο Μοριά, η φιλική εταιρεία είχε ήδη κάνει τη δουλειά της. Είχε ενώσει ένα έθνος κάτω από την κοινή συνωμοσία. Οι ιδρυτές της δεν ζήτησαν δόξα. Ο Ξάνθος και ο Τσακάλοφ πέθαναν σχεδόν στην αφάνεια. Αλλά το δικό τους μεγάλο μυστικό έγινε η δική μας ελευθερία. Αν σου άρεσε αυτό το ταξίδι στα μυστικά του 1821, κάνε εγγραφή και πάτα το κουδούνι. Η ιστορία έχει και άλλα να μας πει. Αυτή είναι η ιστορία της φιλικής εταιρείας. Η ιστορία που άλλαξε τη μοίρα της Ελλάδας.